Σχέδιο phone card. Για την τεχνική αυτή θα χρησιμοποιήσουμε ένα πινέλο, μία τηλεκάρτα και το hobby effect της Berling χρωματισμένο στην απόχρωση της αρεσκίας μας. Αφού έχουμε προετοιμάσει την επιφάνειά μας με το ανάλογο φόντο, απλώνουμε το χρώμα με το πινέλο. Στη συνέχεια παίρνουμε την τηλεκάρτα και κάνουμε τα σχέδια στην επιφάνεια που θέλουμε να διακοσμήσουμε. Εάν η τηλεκάρτα μαζέψει πολύ χρώμα, τη σκουπίζουμε με ένα χαρτί. Όταν η επιφάνειά μας στεγνώσει, μπορούμε, εάν θέλουμε, να χρησιμοποιήσουμε το top coat της Berling για να δώσουμε διαφορετική μορφή στο σχέδιό μας. Απλώνουμε το top coat στην επιφάνεια Α με το πινέλο και το χτυπάμε με τη χτυπητούρα B&D για να απλώσει ομοιόμορφα. Το αποτέλεσμα είναι το ακόλουθο.